Σας χαιρετώ για μια σύντομη ανακοίνωση. Θα θυμάστε προκαιρού ότι ανακοίνωσα την κυκλοφορία του βιβλίου «Η Ανατολική Μεσόγειος 100 χρόνια από τη συνθήκη της Λοζάνης». Τώρα, με αφορμή αυτή τη δημοσίευση, θα έχουμε μια εκδήλωση στις 26 Μαΐου στις 6 και 15 το απόγευμα με τίτλο «Η Ανατολική Μεσόγειος στην εποχή Τραμπ», που συνδιοργανώνεται από το Τμήμα Πολιτικών Επιστημών και Διακυβέρνησης του Πανεπιστημίου Λευκωσίας μαζί με τον εκδοτικό οίκο Χίπασους και τον χορηγό επικοινωνίας Βουλή TV, ο οποίος και θα μεταδίδει ζωντανά την εκδήλωση στο κανάλι του στο YouTube. Χαιρετισμούς θα φέρει ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών, κύριος Θεόδωρος Γκότσης, η κυρία Ήρα Εμιλιανίδου από τις εκδόσεις Χίπασους, και στο πάνελ εκτός από μένα θα έχουμε συντονιστή τον κύριο Κωνσταντίνο Αδαμίδη, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, τον κύριο Αλέξανδρο Ζήνων, πρώην Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου Εξωτερικών, και τον καθηγητή τον Μιχάλη Κοντό, επίσης από το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Θα έχουμε μια ωραία συζήτηση και θα ακολουθήσει δεξίωση. Οπότε ελπίζω να σας δω όλους εκεί. 26 Μαΐου, 6 και 4, Πολιτιστικό Ίδρυμα Τράπεζας Κύπρου, κάτω στη Λευκωσία. Γεια σας.